Γεια σας παιδιά, άλλο ένα βιντεάκι. Θα κάνουμε εναέρια καταβολάδα στη Κιτριά και θα κατεβάσουμε τις παλιές που είχα κάνει στη Λεμονιά πέρσι. Να δούμε πώς έχουν γίνει. Εδώ έχω βάλει λίγο μέλι, λίγη κανέλα στον κόλο του κουταλιού και έκοψα και τη λίγη αλόη. Αφήσουμε γι' αυτό το χαραμοφάι που λέει ο γιατρός. Ποιο χαραμοφάι θέλει ο γιατρός? Πώς το λένε μαλακά. Θα το κρατήσουμε κι αυτού. Ναι, αυτός ο μαλακάς που λέει για να μπολιάσει τη... Και αφού το ανακατέψουμε καλά, εμένα μου πέσει λίγο παραπάνω αλόη τώρα, έχει γίνει λίγο νερουλό. Θέλει να είναι λίγο πιο πηχτό. Πάμε να το βάλουμε πάνω στο κλαδί. Θα κόψουμε το μπουκάλι. Του κόψαμε τον πάτο και τον κάναμε καπάκι. Εδώ στη μέση. Και με το κλαδευτήρι κόψαμε και εδώ, για να ανοίγει αυτό, να μπει στο κλαδί. Πάμε, ανέβουμε τώρα εδώ πάνω. Οπα. Να φτιάξουμε μείγμα τώρα λίγο λάσπη για να βάλουμε μέσα στο μπουκάλι. Κοκκινόχωμα. Και έχω εδώ και λίγη τύρφη με ελαφρόπετρα και περλίτη για λίγο αερισμό. Και μιας που ανεβήκαμε εδώ πάνω, πάμε να βάλουμε και λίγο μελισσόχορτο μέσα στην κυψέλη παγίδα που έχω βάλει εδώ πέρα απέναντι. Θα ρίξω μία μπατονέτα μέσα και θα στάξω 2 σταγόνες μελισσόχορτο και από τις 2 μεριές και θα το βάλουμε μέσα. Μέσα έχω ένα τελάρο λευκό φαγωμένο και ένα μαύρο για να μυρίζει και παλιά μαντιλάκια. Πότισα την μπατονέτα, την άλλη την έχωσα μέσα, πότισα και το άλλο το βαβάκι το έβαλα μέσα. Και θα δούμε και σε άλλο βίντεο πώς φτιάχνουμε παγίδα για μελισσάκια. Τώρα πάμε να κάνουμε την εναέρια καταβολάδα. Λοιπόν, τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε εδώ είπαμε έχω βάλει κοκκινόχωμα με λίγη τύρφη, ελαφρόπετρα, περλίτη για λίγο αερισμό του χώματος και νεράκι και το έχω κάνει λάσπη. Εδώ έχουμε το μέλι με την αλόη και την κανέλα που θα το βάλουμε απάνω εκεί που θα κόψουμε τη φλούδα για να βοηθήσουμε να βγάλει πιο γρήγορα ρίζα. Μονοτική ταινία, ένα μαχαίρι που θα ξεφλουδίσουμε τον κορμό. Εδώ έχω επιλέξει να το ξεφλουδίσω. Το μπουκάλι. Και πάω να ξεφλουδίσω για να σας το δείξω, γιατί δεν έχω τρίποδο εδώ. Το κόψαμε περιμετρικά, 2 δάχτυλα μήκος και τώρα το ξεφλουδίζουμε. Δεν κόπηκε καλά εδώ, θέλει κι άλλο πάτημα μέσα. Είχε μάτι εδώ και είναι σκληρό. Το ξεφλουδίσαμε. Το ξεφλουδίζουμε σε ένα σημείο να είναι περίπου στο κέντρο του μπουκαλιού. Το μπουκάλι θα μπει μέσα. Και τώρα ας βάλουμε απάνω το μέλι με την κανέλα και την αλόη για να το βοηθήσουμε να ριζώσει πιο γρήγορα. Βάλαμε μια μικρή ποσότητα από το μείγμα μας. Η κανέλα είναι και αντιμικροβιακή, βοηθάει στο να μην δημιουργηθούν μύκητες και μικρόβια εδώ στο κόψιμο που κάναμε. Τώρα βάλουμε το μπουκάλι και θα το γεμίσουμε χώμα. Περάσαμε το μπουκάλι, το ανοίξαμε. Θα το δέσουμε τώρα εδώ με μονοτική να σταθεροποιηθεί και θα το γεμίσουμε χώμα και μετά αυτό θα κλείσει και εδώ πέρα πάνω με μονοτική. Πάμε να τα δούμε. Βάλαμε λίγο χώμα. Αυτός σε πόσο τώρα... καιρό θα είναι έτοιμο?
Περίμενε λίγο ρε θείο. Βάλαμε λίγο χώμα. Θα το γεμίσουμε τώρα και θα το τυλίξουμε με τη μονοτική. Το γέμισα με χώμα, όπως φαίνεται. Το στούμποσα να μην υπάρχουν κενά. Δεν θέλουμε κενά, να είναι συμπαγές το χώμα που θα βάλουμε μέσα. Θα το κλείσω και με τη μονοτική και θα του βάλω και τη σακούλα. Το τύλιξα. Εδώ του άφησα μία τρυπούλα για να του ρίξω λίγο νεράκι. Μέσα έβαλα το μπάτο, δεν ξέρω αν φαίνεται. Ναι, φαίνεται. Έβαλα το μπάτο, το μπουκάλι. Και τώρα θα το κλείσω και με τη σακούλα και θα του ρίξω και λίγο νερό πρώτα. Ανοίγω τη σακούλα έτσι και θα το αγκαλιάσω μία από εδώ και από εδώ. Θα του ρίξω πάλι νερό γιατί θέλω να υπάρχει νερό μέσα στη σακούλα και γενικά άμα δείτε ότι δεν υπάρχει νερό καθόλου, με το λάστιχο ή με λίγο νεράκι ρίχνουμε μέσα να υπάρχει υγρασία, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες. Και σε περίπου 3 μήνες θα έχει βγάλει ριζούλα. Εδώ επάνω του κάνω ένα κόμπο. Εδώ μέσα υπάρχει νερό. Και τώρα θα του τυλίξω και λίγο με τη μονοτική για να το σταθεροποιήσω. Και τη σακούλα τη βάζουμε περισσότερο για να κρατάμε υγρασία και για να μην βλέπει ο ήλιος τη ρίζα. Έτοιμο. Τον πλαστρώσαμε με μονοτική και εδώ υπάρχει νεράκι μέσα, έχει υγρασία. Το κλείσαμε και με τη μονοτική εδώ από πάνω και είναι έτοιμο. Και πάμε να δούμε τώρα κάποια που είχα κάνει εγώ πέρσι και έχουν μείνει αρκετούς μήνες μέσα στο μπουκάλι, να δούμε πόση ρίζα έχουν κάνει. Εδώ αυτό εδώ είναι κιτριά. Το κλαδί που μπολιάζω, είναι αυτό εδώ. Έχει εδώ μία διχοτόμηση. Είναι ανθισμένη τώρα. Κανονικά θα έπρεπε να την κλαδέψω, αλλά θα την αφήσω γιατί δεν ξέρω πότε και πότε θα την κατεβάσω. Είναι μπουκιασμένη. Εδώ κάνει καινούρια ανάπτυξη. Αυτή εδώ η λεμονιά έτσι όπως την είχαν παρατημένη και μεγάλωσε. Είχαν φύγει κάτι λέμαργα ενδιάμεσα και είχαν πάει στο Θεό και δεν μου άρεσε εμένα αυτό και θέλει κλάδεμα. Και έχω βάλει 6 μπουκάλια με χώμα. Πέρσι το καλοκαίρι, τέλος της άνοιξης, δεν θυμάμαι πότε τα είχα βάλει. Τώρα πάμε να τα ανοίξουμε, να τα κόψουμε εδώ και να δούμε τι ρίζα έχουν μέσα. Αν και με μία ματιά εγώ που ξέλισα εδώ το μπουκάλι βλέπω ότι είναι τίγκα ρίζα. Και θα τα φυτέψουμε στις γλαστρούρες μας. Κοιτάμε εδώ τις ριζούλες. Εδώ από πάνω το χώμα είναι ξερό, δεν το έχω ποτίσει καθόλου. Μόνο ότι με τη βροχή ό,τι βρεχότανε. Και πάω να τα κόψω με το πριόνι τώρα, γιατί είναι χοντρό αυτό εδώ το κλαδί για το κλαδευτήρι. Κλαδέψαμε μερικά κλαδάκια, αυτά που ξεφεύγανε σε ύψος. Και εδώ κάποια που ήταν στο κεντρικό κορμό και κράτησα μερικά εδώ που κάνει μια τις διακλαδώσεις του. Θα τα δούμε και κάτω μετά. Έτοιμη η λεμονίτσα μας. Αυστηρό κλαδεματάκι. Την κατέβασα σε ύψος. Δεν υπήρχε νόημα να φτάνει εκεί πάνω. Δεν την είχαν κλαδέψει και καλά οι προηγούμενοι. Και εδώ έχουμε 6 στα 6 με ρίζα. Και εδώ. Και εδώ. Εδώ δεν φαίνεται ρε γαμώτο. Και αυτό έχει. Και εδώ. Αυτά εδώ είναι ριζούλες. Εδώ δεν έχω να πω τίποτα. Έχει βγει από κάτω. Και έχουμε 6 νέα δέντρα λεμονίτσας. Γιατί παραφιάδες δεν κόβουμε μόνο στα μελίσια, κόβουμε και στα δέντρα.
Και εννοείται ότι διαμορφώνουμε λίγο το δέντρο, κλαδάκια που δεν μας αρέσουν κάτω χαμηλά στον κορμό τα κόβουμε, ψηλά τις κορυφές τις κλαδεύουμε για να βοηθήσουμε το φυτό να πετάξει καινούρια κλαδάκια. Πάμε να φυτέψουμε καμία τώρα. Τώρα με το κοπίδι θα το κόψουμε προσεκτικά, να μην κόψουμε ριζούλες, να βγάλουμε το μπουκάλι χωρίς να σπάσει η μπάλα του χώματος και θα το φυτέψουμε στη γλαστρούλα με χώμα. Κοιτάξτε εδώ ρίζα που έχουν κάνει. Βέβαια έχουν κάνει και τόση πολύ ρίζα επειδή τα άφησα πάρα πολύ καιρό μέσα στο μπουκάλι. Ξεχασμένα σας λέω τα είχα, ούτε καν τα πότιζα που έπρεπε να τους ρίχνω λίγο νεράκι, ό,τι έσταζε μέσα από τη βροχή. Πάω να τα φυτέψω τώρα. Φτιάξαμε το χωματάκι μας που θα γεμίσουμε τη γλάστρα. Οι λεμονιές και τα ξινά γενικότερα προτιμούν αργυλώδες χώμα. Το κοκκινό χώμα καλό τους αρέσει. Και έχω βάλει μέσα τύρφη και λίγη τύρφη με περλίτη και ελαφρόπετα όπως έβαλα και πριν στην εναέρια καταβολάδα. Ρίχνουμε λίγες πετρούλες κάτω στον πάτο για στράγγιση, να μην φεύγει και το χώμα από τις τρύπες. Θα προσθέσουμε 5 δάχτυλα χώμα και μετά θα βάλουμε μέσα τις καταβολάδες. Επειδή είναι στραβές κάποιες, μπορούμε να τις στυλώσουμε με κάποια βέργα, ξύλο, καλάμι, ό,τι έχει ο καθένας. Θα τη βάλουμε και λίγο λοξά, θα βάλουμε και ένα κοντάρι να την κρατάει σταθερά, να γεμίσουμε τώρα και με χώμα, θα το πατήσουμε για να κάτσει καλά και ποτίζουμε μετά. Έτοιμα τα φύτεψα, τους έριξα και λίγο νεράκι, θα τους ρίξω και άλλο και θα τους ρίξω και λίγο νεράκι με λίπασμα και ορμόνη ριζοβολίας για να το βοηθήσω να αναπτύξει πιο γρήγορα ρίζα. Εδώ αυτό που ήταν στραβό το έδεσα να ισιώσει και θα δούμε, θα φάμε και από αυτά εδώ φέτος. Να, εδώ έχει ήδη πάνω 3 λεμονάκια, 4, τα οποία σίγουρα θα τα κρατήσει, δεν θα τα ρίξει και είναι και ανθισμένη κιόλας. Σίγουρα θα πάρουμε και από εδώ 3, από το κάθε δέντρο θα πάρουμε το πολύ 5 με 3 λεμόνια. Αυτό ήταν το βιντεάκι, παιδιά. Κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου και μην ξεχνάτε το καμπανάκι, και όποιος θέλει μπορεί να μπει και να δει και τα υπόλοιπα βίντεο που έχω ανεβάσει με τα μελισσάκια, με κατασκευές, με βότανα. Θα δείξουμε και άλλα πολλά. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.